Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πώς είστε, είμαι ο Ραφαήλ και με τους φίλους μου. Πείτε τα ονόματά σας. Γεια σας παιδιά, για άλλη μια φορά είναι ο Αντώνη και εδώ. Γεια σας. Λοιπόν παιδιά, σήμερα όπως καταλάβατε θα παίξουμε το map μου που είναι Squid Game. Όποιος θέλει να το βρει, βλέπει πάνω κωδικό 9532 Παύλα 9714 Παύλα 6738. Τι να κάνουμε Γιώργο, έτσι είναι οι κούκλες στο Squid Game, αλλά έχει καλή ζωή. Γιατί έχεις προβληθήσει λίγο χρόνο. Παιδιά, να ξέρετε δεν είναι αυτή η πίστα και δωρεάν level, την έχω βάλει, να δείτε δωρεάν level. Όντως. Ναι, εμένα μου έδωσε μόλις τώρα 50.000 level. Όντως. Καλό κούκλα. Τι να. Εδώ έχεις βάλει πάρα πολύ λίγο χρόνο. Για να περπατήσουμε. Γιατί όχι 3 λεπτά. Πάνε λίγο να χώσω. Τα κατάφερα, ήθελα να φτιάξω, να βάψω το πισινό της. Πω, με στέλνει και ο Στελάρας. Τώρα που κάνω το βίντεο βρήκε, κάτσε να σου στείλω. Κάτσε να του στείλω. Όχι! Συμμετέχω στο group του. Παιδιά, συγγνώμη, έγινε λίγο μια ανακατοσούρα. Λοιπόν, παιδιά, βλέπετε έγινε μια ανακατοσούρα. Κάτσε να μου στείλουν λίγο group οι άλλοι. Στείλτε μου group ρε παιδιά. Λοιπόν. Παιδιά, εντάξει. Ο Στελάρος μου στείλε τώρα group για τέτοιο, ξέρετε. Φίλε, πάντα που κάνω βίντεο με διακόπτη. Εντάξει. Πλάκας, Στελάρος. Ανοίξτε. Λοιπόν, ελάτε να πάμε στο ίδιο. Νομίζω θα μας πάει στο ίδιο. Είμαστε μόνο 3 άτομα. Όχι ρε φίλε. Είσαι μόνος στο ρε. Δεν έχει τίποτα να πάρεις. Εγώ να προχωρήσω ρε. Τι? Ο μπαμπάς θα μου φέρει πυροσκή, είπε. Τόσο πολύ λίγο, τόσο λίγο. Τι τόσο λίγο? Τόσο λίγο. Εδώ. Είναι πάρα πολύ λίγο εδώ. Είναι πάρα πολύ λίγο. Άρα. Μουσι. Χαχα, Γιώργο. Έλα, γέμισε τρέξιμο. Εν τω μεταξύ λέει σε μένα ότι έχω 3.000 ζωή. Απίστευτο. Ναι, το πέρασα, ναι. Έλα, 1 λεπτό έμεινε, παιδιά. Το έχουμε. Παιδιά, κοιτάξτε πώς Δεν γίνεται να μην περάσω. Δεν γίνεται να μην περάσουμε. Τι αυτό? Όχι. Λοιπόν, εδώ. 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 Πέρασα. Και τώρα έμεινε νομίζω ένα τελευταίο. Ναι, αυτό είναι το τελευταίο. Τερμάτισα και τερμάτισα. Γυαλιά έχει, Ραφαήλ έχει, γυαλιά. Γυαλιά έχει. Τι να έχει? Έχει. Τι να έχει? Εννοεί ο Θοδωρής όταν έχει την πίστα με τα γυαλιά. Η γιαγιά. Είναι την πίστα με τα γυαλιά ρε. Άρε, νομίζω την έχει, νομίζω την έχω. Άμα θυμάμαι την έχω βάλει. Δεν έχεις και να σου στα γυαλιά. Πες και να σου στα γυαλιά. Τα έβαλα μπερδεμένα. Για να μην είναι άδικο.
Παιδί, μην μπερδέψετε το γατόνι, εδώ είναι ο Ντρόνικ. Κάτσε, γράψε Κατίνα, κάτσε. Ρε, είναι ο Λόις με το πρώτο Squid Game. Άφησε σωστό δρόμο, νομίζω πάνω από το λάθος, ο Ρόις είναι σωστός. Εγώ πάω αυτό σωστό. Είναι αυτός είναι σωστός. Όχι, έπεσα. Ω, παγιδεύτηκα. Ο σωστός είναι τελικά. Ο σωστός είναι ή ο λάθος. Τέλος πάντων, και οι ίδιοι δρόμοι είναι. Όχι ρε, εγώ πήγα το λάθος. Όχι ρε, από το σωστό. Όχι ρε, αφού είναι οι ίδιοι δρόμοι. Αφού είναι οι ίδιοι δρόμοι. Όχι ρε, όχι, ο δρόμος είναι ένας σοβαρός, ένας και ο λάθος. Εντάξει, έχουμε πολύ χρόνο ακόμα, 1 λεπτό. Μια χαρά είναι. Μάκι σόδα παπ. Α, κάτσε, έρχομαι στο... Εγώ είμαι εκεί πάνω, ρε τζιά. Έρχομαι. Πώς έρχεσαι εκεί πάνω, ρε, πώς το κάνω. Θα γράψεις τη Γατίνα, ότι είμαστε σκοτεινοί. Τα κατάφερα! Και μου δίνει και levels. Ανέβηκα level. Γράψε Γατίνα, ότι θα κερδίσω 1 εκατομμύριο. Κάνει πως έκανε ξοκαρίστηκα. Αχα. Πίτσα πεπερώνε. Ωραία φίλοι, πίτσα πεπερώνε. Τώρα δεν είναι ότι πρέπει να μοιρώνω μια πίτσα πεπερώνε. Από πότε τρώνε οι κάτς πίτσα, έτσι. Είναι πίτσα τώρα, ρε. Αν πάτε εσείς ένα πνάτι με αυτό εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Αγγελία, την πίτσα. Στην πίτσα. Την έβαλα στην Τώρα εντάξει, έτσι αλλιώς εγώ και ας πίτσα, οπότε... Τερομέρος είναι αυτό ρε φίλε, αυτό είναι το χειρότερο σημείο. Κάποιος μπορεί να πεθάνει και κάποιος όχι. Μπορεί να πεθάνει, μπορεί και όχι, γιατί αν θέλει... Πού είναι οι καινούργιες υπέιστες από το σπίτι μου, Αυτή. δεν θα βάλω αυτές. Τις έχω παίξει. Είναι Squid Game 2 αυτά ρε, αυτό είναι Squid Game 2 κατέλαβε. Αυτό είναι Squid Game 2. Δεν έβαλα το 3, δεν έβαλα το 3 που θέλετε. Αυτό δεν είναι το 3, αυτό είναι το 2. Το 2 δεν θέλετε. Εγώ το 2 έβαλα. Κάτσε να τερματίσουμε πρώτα αυτό και μετά πάμε και στο 3. Ελάτε εδώ, εδώ. Κάτσε, κλειδώνω. Εμείς μας εκτελέσουν. Τουλάχιστον να κάνουμε ένα γκράφιτι. Είναι κι αυτός ο σπαστικός τελάρας. Όλος τελάρας. Α, μου δίνει και άλλα level εμένα. Ο Λάρας είναι ωραίος. Μου δίνει και άλλα level. Ωραία, μας και πάντως έχεις πλάτες. Ένα, παιδιά, ο καθένας από μία. Ελευθερία. Ναι, πρόκειται δεν μπαίνετε. Σε εκτελέσανε. Δεν πέσανε κανένας. Όλοι δίνουν. Τους εκτελέσανε. Α, τώρα το είδα. Εγώ. Ο Γκόκου. Δείτε τι γλυκά μάτια έχει, παιδιά. Ένα πάλι. Πάμε.
Έτοιμος. Ο Ανδρώνης που πήγε ρε παιδιά. Α, εκεί είναι. Α, κι άλλο level μου δίνει. Ρε φίλε, γιατί μου δίνει μόνο σε μένα level και σε εσάς όχι. Δεν μπορώ να κάνω. Α, επειδή είναι... Εντάξει, τότε δεν είναι άδικο. Μην το κατεμοιάσει μόνο. Μόνο μην το κατεμοιάσει. Ένα πάλι. Πάμε. Γιώργο, πάμε δίπλα-δίπλα. Έλα, δίπλα-δίπλα, Γιώργο. Πάμε. Πω, και εγώ φοβάμαι μην πει 2. Γιατί άμα πει 2, νομίζω έχουμε μια τελευταία πίστα. Ναι! Εγώ έχω 150 εκατομμύρια, γιατί... Α, εννοεί διπλασιάσει και το ποσό. Λεφτά εκεί πάνω. Λεφτά, δικά μου θα είναι. 500 μίλια. Λεφτά. Θα πάρω ολόκληρο κόπες. Κάτσε καλά, δεν θα θυμάμαι καλά. Παλεύουμε! Παιδιά, ελάτε μην παλέψουμε! Ελάτε μην παλέψουμε για να ζήσουμε! Μην παλέψουμε! Μην παλέψουμε για να ζήσουμε! Εντάξει, τα παιδιά... Φύγε. Ήρθε! Πώς θα σπείς? 20. Ήρθε. 2-1. Έζησα. Μου έδωσε 10 εκατομμύρια. 20 ήμουνα. Παιδιά, Γιώργο, το Θοδωρή μάλλον. Το Μέση, που είναι και Μέση κιόλας. Εσύ κοιλιακό νομίζεις έχεις, νομίζεις έχεις κοιλιακούς, να δεις τους δικούς μου θες. Ρε φίλε, α, τα τζάμια. Θέλετε, να κοιλιακού. Α, όχι, πάει πρώτα με τον πρώτο. Εσύ εκεί έδειχνε ότι ήσουν πρώτος, εγώ ήμουν τρίτος. Να σε ένα λέει ότι είσαι πρώτος. Πάνε. Ο Γιώργος είναι δεύτερος. Πάνε. Θα πεθάνουμε όλοι, πάνε παιδί μου. Μπρο, σε νοιάζει να πεθάνουμε. Ρε γιατί? Να πάει αυτός που είναι πρώτος. Πάνε. Όχι! Γιώργο! Κέρδισα τα λεφτά μου και τα λεφτά δικά μου. Άντε, γεια. Δείτε, χτυπημένος. Γκόκου. Και τώρα τα λεφτά είναι δικά μου. Ναι, λεφτά δικά μου έγιναν. Αλλά τώρα γιατί είμαι σε ένα πέραντο. Λοιπόν, παιδιά, τώρα μαντέψτε. Πάμε στο Squid Game. Τώρα, παιδιά, πάμε στο Squid Game 3. Γι' αυτό βγαίνουμε και πάμε στο Squid Game 3.
Λοιπόν, παιδιά, μπήκαμε και τώρα μπήκαμε στο Squid Game 3. Να, και άμα το δεν πιστεύετε, να, εκεί λέει Squid Game 3. Σωστά, παιδιά. Παιδιά, δείτε τι βρήκα. Δείτε τι. Ελάτε, παιδιά, να φύγουμε από εδώ. Α, εδώ δείτε, εδώ είναι που επιλέγουμε. Άντε για να την κάνουμε κορώδια, γεια σας αμίγος. Λοιπόν, πάμε. Φίλε, γιατί... Γεια σας αμίγος, κορώδια, πάω να φύγω. Άρα θα λύσω το έκανα το του. Ωχ, κατάλαβα. Τι άσος. Ανώ, τι αυτή που τα λέει. Σαν καφότα. Ρε, χειμώνει χιάστρες, πας καλά. Ναι, θα μπορέσω να πούμε και μέσα στις χιάστρες. Ναι, ρε. Στις χιάστρες. Τι εννοείς. Μπορέσουμε να πούμε μετά. Αυτό είναι που θα παλέψουμε εδώ. Θα γίνει κάποιος από εμάς Θάνος. Σε 10 δεύτερα, παιδιά, όπως βλέπετε, σε 10 δεύτερα ξεκινάμε. 7, Έχει και άλλη πόρτα. 4, 3, Α, εδώ είναι αγωνίστριες. 1, ξεκινάμε, πάμε. Λοιπόν, ησυχία να ακούμε όλοι. Ανέβηκα level. Όλα ανεβαίνω level, επίσης. Άντε ρε, γράφεις εγώ την ώρα εδώ που είμαι. Δεν είσαι και καν σήμερα ρε. Όπα ρε, κάτσε. Πω, μόνο ένα παιχνίδι πρέπει να παίξω. Παιδιά, άμα βλέπατε ο γατόνις μας, ο Ανδρώνικ, έκανε ένα mod με κινητό και λέγεται ότι δεν έχει σήμα. Πω ρε, κάτσε να σου δώσω λίγο σήμα από την κουράδα μου, κάτσε. Πάνω λίγο. Κάτσε. Πρασιάρισε. Λέω το σαν πρασιάρισε λίγο. Ένας και έκλεισε κάπως. Είχαμε Γιώργο. Τα πάμε. Γιατί τόσο γρήγορα. Αλλά δεν τρέχουμε, εγώ δεν τρέξουμε. Τώρα το μάθατε. Λοιπόν, απλά δεν πρέπει να κουμπάτε το... Όχι! Όχι να μας δουλεύει! Είχαμε. Παρατηρήσαμε φτάσω. Έλα τώρα. Θα χάσουμε! Για το κεφάλι σου. Τα κατάφερα. Κάτσε να βάψουμε, παιδιά, το καλτσόν της. Εδώ, πάρε λίγη ζωγραφιά από αυτό. Βάλει και λίγη αυτή. Βάλει και λίγο από εδώ. Βάλει και από ψηλά, εκεί να βάψω. Παιδιά, έχουμε χρόνο. Μόνο έχουμε... Παιδιά, έχετε χρόνο, 1 λεπτό σχεδόν. Γιώργο, μην κάνεις... Όχι, ο Γιώργος δεν φαίνεται να πιζήσει για πολύ. Γιώργο! Εγώ τερμάτισα. Δεν πήγε ο Wendy. Αλλά θα γίνω λιοντάρος, δεν θα γίνω κι άλλη μια φορά που θα γίνω λιοντάρης. Δεν αλλάζει πανάτα, να την πω. Οκ, πέρασε. Ρε μπρατσαρά, γιατί μας κάνεις τα μπράτσα σου. Στο γυμναστήριο πάνε, αφού είσαι τόσο μπράτσα με την γάτα. Εγώ και ο μπρατσαράς σήμερα, εγώ στο γυμναστήριο πάω, απλά στο σπίτι μου. Αφού δεν έχω κάνει, δεν πειράζει. Δες εμένα πόσο μπρατσαράς είμαι. 1. Έχει μόνο ηλεκτροσόκ που πετάς ρε. Μόνο και να μου θες και το ηλεκτροσόκ. Εγώ πετάω ηλεκτροσόκ τουλάχιστον. Ο Γκόκου, τουλάχιστον ο Γκόκου πετάει ηλεκτροσόκ, όχι σαν και σας πετάει μπούζες. Σωστά, παιδιά. Όσοι ξέρουν τον Γκόκου θα... Μπορεί να δώσει 10 εκατομμύρια, κάτσε κάνω like στην πίστα. Παιδιά, κάντε like στην πίστα, σας δίνει 10 εκατομμύρια. Για να δω. Μου έδωσε. Α, μου έδωσε 10 μίλιο. Ευχαριστώ πολύ.
τσου. Φεύγω στις άλλες πύλες. Τσου. Πάλι μόνο, φίλε, γιατί... Ρε φίλε, το ένα γιατί το κάνουν το ένα, το κάνουν μια γραμμή ρε φίλε απλά. Αγόρι μου Γιώργο δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Ουάι. Μπορεί και να μην φτάσω, αλλά μπορεί και να φτάσω. Λοιπόν, δεν θα έφτανε. Το ίδιο είναι, απλώς είναι διαφορετικό. Όχι, δεν θα τι κάνουμε, λάθο, αυτό είναι δύσκολο όμως. Χαχαχα. Όχι, αυτό είναι παρακάτω. Όχι, αυτό είναι τέλειο. Αυτό είναι... Να δείτε που έφτιαξα αυτή την πίστα εγώ και το έχω κάνει πιο ωραίο. Δείτε, είναι πιο... Να μην μας φάμε στο πρώτο τελευταίο τέλειο. Είναι λίγο ζεστό. Θοδωρή, πρόσεχε. Παιδιά, συνδρομητές μου το έχω. Το έχω. Πέρασα. Είναι λίγο δύσκολο ρε μπρο. Κάτια μου, Χριστέ μου, χατήλα που είσαι. Πάτε θα φάω καμιά πίτα. 54 δεύτερα. Γυρίζουμε το εκεί που είστε ρε. Όχι με τίποτα, το πινάκι. Όχι, δεν γίνεται με γυρώτες που. Τα κατάφερα. Έλα, χάσε με το χάσε. Είναι τέλεια τα λίγα που έφτιαξα. Να φτιάξουμε κι άλλες συντάγες στον κόσμο τέλος πολύ. Μας ετοιμάτιες εμείς τέλος. Έλα. Τα κατάφερα. Παιδιά, επέζησα. Τα κατάφερα. Άντε γεια Θοδωρή. Που λες για να χάσω. Άντε γεια. Πάρτο. Πάμε. Λεφτά. Ανέβηκαν τα λεφτά. Έγιναν περισσότερα. Πας στις τουαλέτες των κοριτσιών να κάνουν έτοιμο. Να ξέρεις όλες τις τουαλέτες. Όχι πάλι. Όχι. Όχι το Μίγλιν, όχι. Πριν, παιδιά, όπως είδατε στο Squid Game 2, είδατε ήταν τυχερό που επιζήσαμε. Αλλά τώρα δεν ξέρω τι θα πει, μπορεί να πει και 2 στο map μου. Εγώ με το... Ο Γιώργος, ο Θοδωρής πήγε εκεί μέσα. Άντε, πότε θα ξεκινήσει 5 ώρες. Οι συνδρομητές θέλουν να ξεκινήσει, σωστά. Α, ξεκίνησε μόλις τώρα. Με βλέπεις Γιώργο πως σε κοιτάω, Όχι, δεν με κοιτάς, τώρα κοιτάς τον κόσμο. 3! Έλα! Όχι! Κλείσε! Μη κλείσε! Ένα! Κλείσε. Για να δούμε, παιδιά. Πάλι καλά που έχω έρχομαι τα πιστόλια μου και δεν με κατάλαβε. Όχι, δεν τα έχω. Λοιπόν, παιδιά, άμα θέλετε part 2, άμα θέλετε part 2 να παίξουμε και το κανονικό Squid Game 1, γιατί εγώ αυτό που έφτιαξα δεν είναι μούφα. Αν θέλετε να το παίξουμε, κάντε μια εγγραφή, πέστε like και σκοπός του βίντεο είναι να φτάσουμε τα 5.000 like. Λοιπόν, το έχουμε.
Πάμε. Άνοιξε! Θέλω. Θα πεθάνουν όλοι. Για να δούμε, παιδιά. Καλά, δεν έχει κανένα. Τι συμφέρει τώρα. Εγώ θα κάτσω να φάω δημητριακά. Α! Ω, κερδίσαμε. Τι γίνεται εδώ πέρα, ρε μάγκες. Πάω στην εξάγω. Α, εδώ λέει ότι είναι χωριστικές. Δεν λέει ότι είναι αγχωριστικές. Τι θα παίξουμε τώρα. Μην μου πεις θα παίξουμε τώρα με το... Τα μπισκότα δεν τα έχει εδώ, εντάξει. Μην μου πεις θα παίξουμε... Ναι, με το σκηνή, τι άλλο. Πήρα μία εγώ. Τι σου έτυχε, άμα σου έτυχε... Τι είσαι? Όχι, τραβήξε μου, θα το φάνω. Πέντε, 4, 3, 2, 1, ξεκίνησε. Πρώτο μάτι. Ωραίες ζωγραφιές. Δεν ξέρω. Λοιπόν, Γιώργο, κάτσε τώρα που είναι. Α, κρύψου εδώ. Ακούω 2 βήματα, όχι 1. Λάθος! Το βρήκα. Λάθος, εκεί είναι ο Γιώργος. Όχι, εντάξει, μα δεν πήγας. Τα πάμε. Την κλείτωσα. Γιώργο, βοήθεια, έλα να τον μπερδέψουμε. Γιώργο. Γιώργο, έλα να τον μπερδέψουμε. 1 λεπτό τώρα θα τρέχω. Αντρόνικ! Πού είσαι? Ο Θοδωρής από την αρχή, παιδιά. Ο Θοδωρής το είδατε και από την αρχή ήθελα να με σκοτώσει. Μάικ Τζάκσον. Παναγιά μου. Άνοιξε. Οκ. Το βρήκα το δωμάτιο. Το βρήκα το δωμάτιο εγώ. Δεν μπορεί, πώς? Ναι, νομίζω ότι πρέπει να πεζήσουμε. Ρε Θοδωρή, Γεια. Γιώργο, έλα βοήθα γρήγορα. Βοήθησέ με γρήγορα. Δεν ξέρω που είσαι καν. Ω! Άνοιξα κι άλλη, άνοιξα. Όχι. Λοιπόν. Ποιος άνοιξε? Τα κατάφερα! Πάνω, καλό το τέλος, γιατί δεν απαντάει. Φαγητό και νερό. Τέλος πάντων, κάτι θα είναι. Πάρε φαγητό από εδώ. Δεν σου πάρε από εδώ φαγητό. Γιώργο, πάρε φαγητό. Δεν πήρε φαγητό. Θα χρησιμεύσει, δεν είναι φαγητό, είναι βόμβες. Θεό, Λεωνίκ, γιατί αποχώρησες? Λεωνίκ, δεν μπορείς. Έλα. Το έχει κάνει χάλια, ρε, το έχει κάνει χάλια. Δεν μπορώ να το μοιάζω. Έμα γιατί να το σκοτώσω. Με σκοτώσεις, είμαι πάλι με σκοτώσεις. Ήθελα να το σκοτώσω εγώ. Έβαλε βόμβα καπνού. Να δώσω.
παιδιά, αφού το θέλετε, συνδρομητές μου, πάμε. Αφού το θέλετε τόσο πολύ να παλέψουμε, πάμε. Εγώ θα είστε εδώ μέσα και δεν θα επιτρέψω ένας να με σκοτώσει κιόλας. Έλα εδώ. Έλα, εγώ με το... Εσύ να ακούσω. Έλα εδώ. Γεια. Δεν πολεμάει, δεν τολμάει, μπρο. Γεια. Όχι, έπεσα. Μαζί του. Μπρο, πού είναι? Να το. Έλα 0-1. Σε βρήκαμε τώρα, σε πιάσαμε. Έλα, 0-0. Έλα, 0. Ένα. Sorry, τι σας έκανα, bro, τι σας έκανα. Έλα, παιδιά, βλέπετε παραλίγο να το καταφέρουμε. Αλλά έτρεχε ο χρόνο. Τέλος πάντων, δεν έχει πεθάνει κανείς. Ωχ, το σκηνή! Όχι, Γιώργο, το σκηνή! Το έβαλα. Θυμάσαι, το είχα βάλει το σκηνή. 2-1. Γιατί δεν μιλάει? Τα κατάφερα! Ω, παιδιά, τι ήταν αυτό? Green line, red line. Το περίμενα. Αφού σας είπα, δεν είναι το αληθινό. Εγώ το φτιάξα έτσι. Για να έχει πιο φάση, αλλά... Ο Γιώργος είναι... Τι προχωράς, Γιώργο, αγόρι μου! Το χειρότερο παιχνίδι. Άντε. Αυτό το παιχνίδι, ρε μπρο, πώς το βγαίνεις έτσι, ρε μπρο. Ναι. Πέντε. Όλο σκούλτζι. Εντάξει, ρε. Θα πεθάνω περίμενε, παιδιά. Μετά... Θα με βοηθήσεις. Ω, Χάρη, κατάλαβες τι σημαίνει. Θα είμαστε μαζί. Εδώ είναι δύσκολο, ρε φίλε. Πώς το φτιάξεις να κάνω πίτσα. Γι' αυτό με λέει ότι... Δεν γίνεται να τα αλλάξεις. Τι εννοείς? Τώρα. Μάλλον δεν γίνεται. Εμπρό, το έχεις κάνει, πώς το έχεις κάνει έτσι, αυτό είναι πατήσεις. Σου είπα, πρέπει να φτιάξει. Λοιπόν, παιδιά, όποιος θέλει να φτιάξει δικιά του πίστα, πρέπει να έχει ένα προφίλ στο YouTube, να γκουγκλάρει και έτσι θα σου δίνει οδηγίες. Για πιο εύκολο, γι' αυτό μην κάνετε ένα κατούρις και τίποτα να σου βγάλει και σε έλα στη σελίδα. Αλλά είμαι ακόμα αυτόν εναντίον. Α, είναι το σκηνή. Δεν ξέρω, να έκλεισε. Το σκηνή είναι. Λοιπόν, καλό αγώνα και κερδίσεις κέρδισε. Τα λεφτά μάλλον πάλι θα γίνουν δικά μου όπως πριν. Α, δεν είναι το σκηνή. Α, είναι που παλεύουμε, απλά έτσι. Είναι αυτό, ρε.
Τι είναι αυτό, ξέρεις? Εγώ ξέρω. Είναι η τελευταία πίστα αυτή. Και παλεύουμε σε αυτή την πίστα. Ναι, αλλά με τι εντάξει. Με μαχαίρι νομίζω. Ή με σπαθί κάτι τέτοιο. Α, σμπρώχνουμε. Όχι, όχι! Ναι! Κέρδισα! Όχι, δολάρι! Όχι! Η Φρότμαν! Η Φρόντμα. Παιδιά, βλέπετε. Η κόρη του Φρότμαν! Δώμα τη φόρμα του Φρότμαν. Θα γίνει ο τέτοιος, ο Φρότμαν. Όχι. Μου έδωσε λεφτά τώρα, μου έδωσε την κάρτα. Να, τώρα τα λεφτά είναι δικά μου εκεί πάνω. Λεφτά, κατεβείτε κάτω. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο σήμερα. Κάντε μια εγγραφή και like και τα λέμε στο επόμενο. Εντάξει, παιδιά. Θα στείλω το follower. Άντε, θα Bye bye.